Πάμε να φτιάξουμε νηστίσιμα παξιμαδάκια πορτοκαλιού για τον καφέ σας, για το τσάι σας και όχι μόνο. Ξεκινάμε τη συνταγή παρέα με την ολοκαίνουργια κουζινομηχανή παγωτομηχανή της Home Vero 1800W με κάδο 5 λίτρων που θα σας λύσει τα χέρια. Διαθέτει γάτζο για βαριές ζύμες όπως τσουρέκι, φτερό ανάδεσης για πιο ελαφριές ζύμες όπως μπισκότα, το σύρμα για μαρέγκα ή σαντιγί, καθώς και τα εξαρτήματα παγωτού για να φτιάξετε οποιαδήποτε γεύση παγωτού επιθυμείτε. Σημαντικό είναι ότι στο πάνω μέρος της κουζινομηχανής μπορείτε να διαλέξετε από την οθόνη αφής το πρόγραμμα που εσείς επιθυμείτε, πατώντας διπλό κλικ σε ένα από τα τρία εικονίδια: το γάτζο, το φτερό ανάδευσης ή το σύρμα. Στον κάδο της κουζινομηχανής θα ρίξω 130 γραμμάρια χυμό πορτοκάλι, 120 γραμμάρια ζάχαρη, 110 γραμμάρια ελαιόλαδο, 1 τέταρτο κουταλάκι του γλυκού μαγειρική σόδα, 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder, ξύσμα από ένα κέρατο πορτοκάλι. Κουμπώνω τον κάδο μου στην κουζινομηχανή. Έχω βάλει και το προστατευτικό κάλυμα για να μην μας πετιούνται άλευρα προς τα έξω. Και προσθέτω σιγά σιγά 400 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Πολύ ωραία και περιμένουμε να μαζευτεί η ζύμη στο γάτζο. Η ζύμη είναι έτοιμη, θα την αφαιρέσω από τον κάδο. Κοιτάξτε πόση ωραία ζύμη φτιάξαμε, πόσο εύπλαστη είναι. Θα την κάνω μια μπαλίτσα και θα τη χωρίσω στη μέση. Αφού χωρίσαμε τη ζύμη, πάμε να ανοίξουμε σε μπαστούνάκι, οπότε αυτό θα το αφήσω στην άκρη. Ωραία, και τώρα θα ρίξω σουσάμι πάνω στον πάγκο. Και τώρα αυτό που θα κάνω είναι να ρολάρω το μπαστούνάκι πάνω στο σουσάμι για να κολλήσει έτσι. Έτσι προσπαθούμε να κολλήσουμε το σουσάμι από όλες τις πλευρές της ζύμης και κάνω ακριβώς το ίδιο και στο άλλο το ζυμάρι. Έχω βάλει σε ένα μεγάλο ταψί λαδόκολλα και θα τοποθετήσω τα μπαστούνάκια. Πατάω με το χέρι μου από πάνω για να δώσω ένα πιο πλατή σχήμα. Υπολογίζουμε περίπου το πάχος να μας βγει 1,5 εκατοστό. Όπως βλέπετε περίπου έχουν και τα δύο το ίδιο σχήμα. Και τώρα με ένα μαχαιράκι θα κόψω διαγώνια. Όχι μέχρι κάτω, απλά θα δώσουμε σχήμα. Και το κάθε κόψιμο που κάνουμε είναι περίπου 1,5 εκατοστό. Και αφού τελειώσαμε τη διαδικασία, ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο σε αντιστάσεις στους 200 βαθμούς για 30 λεπτά και θα σας δείξω στη συνέχεια τι θα κάνουμε. Και τοποθετώ το ταψί στη μεσαία σχάρα. Καλό μας ψήσιμο. Έχει περάσει ο πρώτος χρόνος ψησίματος και αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να τα κόψουμε τελείως. Θα τα γυρίσουμε τώρα όμορφα για να ψηθούν και από μέσα. Και τα επιστρέφουμε στο φούρνο και ψήνουμε για άλλα 20 λεπτά στους 160 βαθμούς. Και τα παξιμαδάκια μας είναι έτοιμα, θα τα αφήσουμε να κρυώσουν για να δούμε τι φτιάξαμε. Έχουνε κρυώσει, ελάτε κοντά μου να σας δείξω τι κάναμε. Έχουνε ψηθεί τέλεια, είναι τραγανά, κοιτάξτε εδώ. Είναι έπος, είναι εκπληκτικά. Άλλο ένα βίντεο φίλοι μου έχει τελειώσει, να τα φτιάξετε όλοι αυτά τα νηστίσιμα παξιμαδάκια πορτοκαλιού, γιατί απλά είναι top. Ωστόσο εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση στους φίλους σας για να σας δίνω τόσο όμορφες συνταγές. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά, γεια σας.